επιστροφή της βασίλισσας. Η περίοδος του χρόνου, όπου ο μπεκατσοκυνηγός αποχαιρετά την αγαπημένη του βασίλισσα του δάσους και ανανεώνει το ραντεβού τους για το επόμενο φθινόπωρο. Τα επιστρόφια της μπεκάτσας προς τους τόπους φωλεοποίησης παρατηρούνται στη χώρα μας συνήθως από τις αρχές του Μάρτη μέχρι τα μέσα του Απρίλη. Η αρχή και η ένταση του ρυθμού των περασμάτων εξαρτώνται από τις ατμοσφαιρικές και κλιματολογικές συνθήκες που επικρατούν εκείνη την περίοδο στους τόπους που προηγούνται του τελικού προορισμού της. Γι' αυτό και δεν είναι λίγες οι φορές που το ταξίδι της επιστροφής μπορεί να ξεκινήσει και μέσα στο Φλεβάρι. Σε κυνήγι αυτού του μήνα των 3 τελευταίων κυνηγετικών σεζόν θα αφιερώσω το 6ο και τελευταίο επεισόδιο της σειράς, η μαγεία στο κυνήγι της μπεκάτσας. Για ακόμη μια φορά θα ξεκινήσω με κυνήγια τη σεζόν 2019-2020. Με τη γνωστή παρέα των 2 κυνηγετικών μου συντρόφων, του Virtus Passionis Boss και του Caesar τη Monte Patras, θα πραγματοποιήσουμε άλλη μία αναζήτηση της βασίλισσας του δάσους. Οι μπεκάτσες των τελευταίων ημερών του Φλεβάρι αποτελούν πολύ δύσκολο αντίπαλο τόσο για το σκύλο όσο και για τον κυνηγό. Είναι αυτές που έχουν επιβιώσει από παρελθοντικές αναμετρήσεις με τους τελευταίους τους. Γι' αυτό και έχουν αναπτύξει σε μεγάλο βαθμό τις άμυνες τους έναντι αυτών. Είναι οι μπεκάτσες που αυξάνουν κατακόρυφα την οξυδέρκεια του σκύλου, αφού αξιοποιούν στο μέγιστο την πονηριά τους, χρησιμοποιώντας κάθε δυνατόν μέσο προκειμένου να τον ξεγελάσουν. Οι συνεχείς συναλλαγές θέσεων, τα βατραχοπηδήματα και το ατελείωτο περπάτημά τους είναι κάποια χαρακτηριστικά δείγματα αυτής της συμπεριφοράς. Στο συγκεκριμένο κυνήγι, η πρώτη φέρμα ήρθε από τον Boss και σε απόσταση 195 μέτρα. Ο Caesar βρίσκεται εκτός φάσης, όπως φαίνεται και στο GPS, αφού η μεγάλη του απόσταση από τον Boss δεν του επιτρέπει να ακούσει τον πίπερ του που ηχεί στη φέρμα. Αφού καταφέρνω να φτάσω κοντά στον Boss, διαπιστώνω ότι φερμάρει σε εύκολο θεωρητικά σημείο. Το έδαφος μπροστά του είναι σχετικά καθαρό και βλέποντας το κεφάλι του στραμμένο προς τα δεξιά, υποθέτω πως η μπεκάτσα δεν βρίσκεται κοντά του.
Την πήραμε ρε boss. Μπράβο. Μπράβο αγώνι. Βρες το, εδώ είναι, έλα. Πού είναι, τι είναι τότε έπεσε. Τι είναι αυτό, κλαδί. Μπράβο αγόρι μου, έλα. Μπράβο. Έχω μια φάση, αλλά όχι καθαρή. Ωραία, φέρνουμε τον boss. Ο Σίζαρ, ακούγοντας τις τοφεγγές, έφτασε στο σημείο που βρισκόμασταν, αφού όλα είχαν τελειώσει με πρωταγωνιστή τον boss. Και σαν απείσμωσε, μας οδηγεί στη δεύτερη συνάντηση της ημέρας, αφού πρώτα και οι δύο σκύλοι απασχολήθηκαν με τις αναφημιάσεις της μπεκάτσας που φρόντισε να αφήσει στην προηγούμενη της θέση. Και με μια κοντινή φέρμα του, μόλις στα 75 μέτρα, μας οδηγεί στην πραγματική θέση της μπεκάτσας. Στη συγκεκριμένη φάση, με εξέπληξε πραγματικά η απόδοση του φυσικίου Prestige Dispersante 810 Mix της εταιρείας Nobelsport. Την πειράρ δεν είναι. Σε μια ουσιαστικά τυφλή τουφεκιά, που ολόκληρη πήγε επάνω στο κλαδί του ελάτου, κάποιο ή κάποια από τα σκάλια του φυσικίου κατάφερε να καταβάλει την μπεκάτσα, Σίζαρ, οδηγώντας μας έτσι στη δεύτερη κάρπωση της ημέρας. Μπάρο. Μπράβο. Το δεύτερο πολύ της ημέρας. Μια ωραία αναμέτρηση λοιπόν με τις δύσκολες μπεκάτσες του Φλεβάρι τελειώνει εδώ με ένα ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Το επόμενο κυνήγι που θα παρουσιάσω πραγματοποιήθηκε παρέα με τον φίλο μου Νίκο και τους σκύλους του Κόμι του Γιάπου και Βίρτους Πασιόνης Μόσο. Σχετικά γρήγορα και σχεδόν ταυτόχρονα έρχεται η πρώτη φέρμα με τον Σίζαρ και τον Boss να φερμάρουν στα 153 μέτρα από εμάς. Νικό, είναι από την αποδόπλευρα. Καθώς κινούμαστε προς τη φέρμα των σκύλων μου, τα μπίπερ του σταματούν και λίγο μετά ξεκινά να ηχεί το μπίπερ του Κόμι και μάλιστα στην απέναντι πλευρά από αυτήν που φέρμαραν ο Σίζαρ και ο Boss. Καθώς προσπαθούμε να πάρουμε θέση στη φέρμα του Κόμι, το μπίπερ και αυτού σταματά. Και μέχρι να διαπιστώσουμε τι ακριβώς έχει συμβεί, ακούγεται το μπίπερ του εμπειρότερου της παρέας στη φέρμα σε σημείο άσχετο με τις προηγούμενες φέρμες. Φερμάρω Σίζαρ έξω. Έχω φέρμα πιο έξω. Κλασική περίπτωση μπεκάτσας του Φλεβάρι.
Μέχρι να φτάσω στο σημείο της φέρμας, ο Boss, ο οποίος μόλις ακούσει τον μπίπερ του Caesar να ηχεί στη φέρμα, σταματάει ό,τι και αν κάνει, έχει φτάσει ήδη στο σημείο και συνενεί στον δάσκαλό του. Δυστυχώς, το σημείο της φέρμας δεν με αφήνει να καταγράψω τους σκύλους, οι οποίοι βρίσκονται αριστερά από το ρίζωμα του ελάτου που φαίνεται στο πλάνο. Μπράβο! Σε αυτήν τη φάση θα μείνω στον τρόπο με τον οποίο η Μπεκάτσα προσπάθησε να αποφύγει σκύλους και κυνηγούς. Έπεσε ρε! Έχοντας αλλάξει 3 θέσεις, όπως φάνηκε από τις προηγούμενες φέρμες, Μπράβο τα αστέρια στην μου! τελευταία της, νιώθοντας τις ανάσες των σκύλων από πάνω της, δεν πέταξε ψηλά όπως θα περίμενε ο καθένας, αλλά βρήκε μία τρύπα στα πορνάρια και επιχείρησε να δραπετεύσει από αυτούς πετώντας χαμηλά. Αυτό το πουλί είναι ο ορισμός του απρόβλεπτου. Γι' αυτό και το κυνήγι της θεωρείται μαγικό. Ωραία φάση. Καρατοπιάρα. Τέρασε, Το κυνήγι έδειχνε να ξεκινά ιδανικά. Όμως υπολογίζαμε χωρίς τον ξενοδόχο, όπως λέει και η γνωστή παροιμία. Μία έντονη χαλαζόπτωση μας ανάγκασε να ψάχνουμε άρον-άρον για καταφύγιο, το οποίο και βρήκαμε σε μία κοντινή καλύβα της περιοχής. Θα δείξω συνθήκες στο κυνήγι της Μπεκάτσας. Μας έπιασε καταφυγισμό. Μπος, έλα και εσύ εδώ. Μπος, Μπος, έλα. Αγόρι, έλα. Η καλύβα μας έσωσε. Το επόμενο κυνήγι που θα παρουσιάσω πραγματοποιήθηκε με την παρέα του φίλου Παναγιώτη και της σκυλίτσας του και κόρης του Caesar, Ρέα. Η Ρέα εκείνη την περίοδο είχε ηλικία 11 μηνών και πραγματοποιούσε τις παρθενικές της εξόδους στο γεμάτο δυσκολίες και ιδιαιτερότητες κυνήγι της Μπεκάτσας. Πώς είναι? Η πρώτη φέρμα στο συγκεκριμένο κυνήγι ήρθε από τον Boss. Μία φέρμα ιδιαίτερης συναισθηματικής αξίας για εμένα. Φτάνουμε στο σημείο της φέρμας του Boss και αντικρίζω το ίδιο σκυλί που στις αρχές της σεζόν ήταν αυτό στο άπειρο και ακολουθούσε σαν βαγόνι τρένο τον δάσκαλό του τον Caesar στις φέρμες του. Στα τέλη της σεζόν το ίδιο σκυλί να είναι αυτό που οδηγεί τόσο τον δάσκαλό του όσο και την άπειρη κόρη του στην πρώτη βελτομάτα του τόπου και μάλιστα να μην επηρεάζεται καθόλου από τις κινήσεις ενθουσιασμού και απειρίας της μικρής Ρέας.
Μπράβο ρε! Μπράβο ρε! Μπράβο μποσάρα μου! Στην προκειμένη φάση, Μπράβο. ο Παναγιώτης αποδείχτηκε πιο γρήγορο πιστόλι από εμένα, αφού δεν πρόλαβα να πατήσω τη σκανδάλη και η μπεκάτσα είχε ήδη πέσει. Εδώ, μεγάλο βουλέ. Το αν θα παίρναμε ή όχι την μπεκάτσα, για μένα πλέον έχει σημασία, αλλά είναι δευτερεύουσα. Προτεραιότητα έχει η καταπληκτική ενέργεια του boss που προηγήθηκε. Συνεχίζοντας το κυνήγι, πάλι ο boss είναι αυτός που μας οδηγεί στην επόμενη συνάντηση της ημέρας με μία φέρμα του σε απόσταση 166 μέτρων από εμάς. Φτάνω στο σημείο της φέρμας και έρχομαι σε οπτική επαφή με τον boss, ο οποίος με μια αυθεντική έκφραση της φυλής που αντιπροσωπεύει κοιτάζει προς το μέρος μου. Μπορεί και να πέσει, έχουν φύγει πούπουλα. Μπράβο ρε boss. Δεν καρπόθηκα την μπεκάτσα και όπως προανέφερα είναι δευτερεύουσα σημασίας. Στη μνήμη μου θα μείνει άλλη μια ωραία φέρμα του νεαρού Virtus Passionis Boss. Πηγαίνοντας ένα χρόνο πίσω, δηλαδή στη χρονιά 2019, θα παρουσιάσω κάποιες φάσεις από τα τέλη του Φλεβάρι με το τότε κυνηγετικό μου δίδυμο, τον Caesar και την Φέδρα. Η πρώτη φέρμα στο κυνήγι με το οποίο θα ξεκινήσω ήρθε από τον Caesar σε απόσταση 100 μέτρων και κοντά στο χωματόδρομο. Ήταν από τις τελευταίες φορές που τον ήλεγχα μόνο με το GPS, χωρίς τον ήχο του Beeper, αφού, όπως θα φανεί από την εξέλιξη της φάσης, δυσκολεύτηκα να εντοπίσω τη θέση του. Το GPS με οδήγησε επάνω από τον σκύλο, όμως εκεί που ήταν χωμένος ήταν αδύνατο να τον δω. Και καθώς προσπαθώ να εντοπίσω το πορτοκαλί ύφασμα από το γυλαίκο του Caesar, ακούω την μπεκάτσα να σηκώνεται. Μπράβο ρε Caesar παιχταρά. Μπράβο. Έλα, φέρ' το. Αγόρι μου, έλα, να τη. Το πρώτο πονηρό πουλάκι της ημέρας. Στην επόμενη συνάντηση της ημέρας, η Φέδρα ήταν αυτή που είχε τα πρωτεία. Και με τη συνεισφορά του Caesar που ακολούθησε, μου χαρίζουν άλλη μια ωραία φάση.
Μπράβο ρε. Έλα Φέδρα. Μπράβο Φέδρα. Μπράβο σου. Μπράβο. Μπράβο Φέδρα. Έλα κορίτσι μου. Έλα Φέδρα. Μικρό πουλί. Παρόλο που το πουρνάρι δεν είναι από τους αγαπημένους μου βιότοπους της Μπεκάτσας, οφείλω να ομολογήσω ότι έχω ζήσει έντονες συγκινήσεις σε αυτό. Μία από αυτές θα δούμε παρακάτω. Καθώς προσπαθώ να μεταβώ σε μία μακρινή φέρμα του Σίζαρ σε απόσταση 213 μέτρων, μόνο 213 μέτρα. Φτάνω σε σημείο που δεν μπορώ να προσεγγίσω περισσότερο το σκύλο. Εν τω μεταξύ, η Φέδρα έχει φτάσει στο σημείο της φέρμας του Σίζαρ και συνενεί στο δάσκαλό της. Και ενώ προσπαθώ να βρω κάποιο τρόπο να προσεγγίσω περισσότερο τους σκύλους, ένας ήχος, σαν βέλος που σκίζει τον αέρα, μου τραβάει την προσοχή. Και μόνο η θέα της σε σαγηνεύει, πόσο μάλλον να τη δεις μπροστά σου χωρίς προειδοποίηση και σε τόσο μικρή απόσταση. Ο Σίζαρ με τη σειρά του, σαν να μαγνητίστηκε από την πορεία της Μπεκάτσας, εντός 5 λεπτών την ξαναφερμάρει. Μόνο που αυτή τη φορά κατάφερα να πάω κοντά του. Η Φέδρα βρίσκεται και αυτή στη φάση, φερμάροντας προς το ίδιο σημείο που φερμάρει και ο Σίζαρ. Δυστυχώς όμως δεν φαίνεται, γιατί βρίσκεται εντός του πουρναριού που βρίσκεται στα δεξιά του. Από την στιγμή που χώθηκε σε αυτή την τρύπα ο Σίζαρ, 20 γεμάτα λεπτά στεκόμουν από πάνω του. Παρόλο που είχα πετάξει αρκετές πέτρες προς το σημείο που άκουγα τον Σίζαρ, η μυστηριώδης κυρία για άλλη μία φορά δεν έλεγε να σηκωθεί. Δεν σηκωνόταν με τίποτα ρε. Έλα αγόρι μου, έλα. Πιστεύω ότι αυτό το αξιοθαύμαστο θύραμα καθ' όλη τη διάρκεια της φέρμας παρατηρούσε τις κινήσεις μου. Αφού αποφάσισε να πετάξει, μόλις εγώ επιχείρησα να αλλάξω θέση. Μπράβο σου κορίτσι μου. Γαμώ τις φάσεις. Αστέρι μου. Κάπως έτσι φτάνει η ώρα του αποχαιρετισμού της αγαπημένης μας βασίλισσας και μαζί της της κυνηγετικής σεζόν που πέρασε. Μια σεζόν ιδιαίτερης, στην οποία φάνηκε πασιφανέστατα ότι αυτή η αγαπημένη μας νόμιμη και υγιής δραστηριότητα το κυνήγι έχει πολέμιους. Και δυστυχώς αυτοί οι πολέμιοι κάθονται σε καρέκλες που μπορούν με τις αποφάσεις τους να το πλήξουν ανεπανόρθωτα. Ας δείξουμε λοιπόν σε όλους αυτούς την πραγματικότητα. Ότι ο κυνηγός αγαπάει περισσότερο από αυτούς τη φύση. Ότι ο κυνηγός προστατεύει πολύ καλύτερα από αυτούς τη φύση. Σε αυτήν ζει, σε αυτήν κυνηγά. Ότι ο κυνηγός έχει τους σκύλους του ως μέλη της οικογένειάς του.
και δεν πρόκειται να δεχτεί τη σύρωσή τους, όπως δεν θα τη δεχόταν και για τα παιδιά του. Και ότι ο κυνηγός είναι άνθρωπος τίμιος και νομοταγής, αλλά δεν πρόκειται να δεχτεί την υποτίμηση της νοημοσύνης του και την αδικία. Με το καθιερωμένο λοιπόν τραπέζι αποχαιρετισμού της κυνηγητικής σεζόν και την ελπίδα ότι την επόμενη φορά που θα μας επισκεφθεί η βασίλισσα του δάσους, οι συνθήκες στη χώρα μας θα είναι αυτές που πρέπει, θα κλείσω το επεισόδιο 6 και μαζί του τον κύκλο επεισοδίων «Η μαγεία στο κυνήγι της Μπεκάτσας».